Περισσότερο βλέπω τον εαυτό μου σαν το Μέγαρο Αλέξανδρο που πρέπει να κόψω το γόρδιο δεσμό. Εκείνη, εκείνη, εκείνη και όνειρα πάντα θα μείνει. Εκείνη, εκείνη, εκείνη. Κουκουλοφόρος μέρες πονηρές, έτσι. Ναι. Άλλη μια φορά. Τι θες να μιλήσεις, Μάγδα μου, μπορείς να μην τα πεις εσύ. Μάρο, τα ξέρεις το ρεπορτάζ της Μάγδας. Όχι, δυστυχώς εχθές το βράδυ δεν πήγα στην εβδομάδα μόδας. Πες τα γρήγορα, ναι. Χθες το βράδυ ο Μιχάλης Ασλάνης παρουσίασε στο Ζάπιο Μέγαρο την επίδειξη μόδας για το 2007-2008. Απόψε είναι η τέταρτη χαιρετισμή. Ένα κεράκι για μας που δεν μπορούμε εκείνη την ώρα γιατί έχουμε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Πρωί βράδυ έχουμε πιάσει στασίδι όπως καταλαβαίνετε και πρέπει και ο Βλάχος και εγώ να κρατήσουμε τα μπόσικα. Θα σας πω κάποια στιγμή, θα σας πω πάρα πολλά για το θέμα αυτό. Θα έρθει η ώρα όμως. Έτσι Βλάχο, έτσι Γιωργάρα, θα έρθει η ώρα. Μην ασχολείσαι. Λοιπόν, 2-12-2-12. Ας τους ανθρώπους να ζήσουν με την κακία τους. 41-40. Υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι που κινδυνεύουν να δαγκώσουν τη γλώσσα τους και να πάθουν δηλητηρίαση. Λοιπόν, εμείς λοιπόν λέμε τι. Από το φαρμάκι που στάζει και από την κακία που βγάζει η ψυχή του. Αυτός ήταν ο λόγος που ζητήσατε το 1 λεπτό. Και εσείς τώρα. Όχι 1 λεπτό σε μένα. Μα είναι 17, κύριε Υπουργέ, είναι 17 εγγεγραμμένοι. Ορίστε, κύριε Υπουργέ. Δώσ' του το λόγο τέλος πάντων να τελειώνουμε. Όχι, δεν δικαιούστε το λόγο για 1 λεπτό. Έλα, ορίστε. Έλα, του Τζουκό μου. Θέλετε εσείς το λόγο για 1 λεπτό. 3. Κύριε συνάδελφοι, πραγματικά θα απαντήσουμε στη Βουλή. Ανάβω το θερμοσύφωνα, Άντε το ελμαδάκι μου, έλα. Διαμαρτύρεστε ορισμένοι, γιατί δεν σας αρέσει η ελαιοφρένεια και ότι δεν ταιριάζει στην προσπάθεια την οποία κάνουμε την πρωινή. Εδώ τώρα δεν δυσκολεύομαι, αλλά είναι θέμα γούστου τώρα. Άλλος την προσεγγίζει έτσι, άλλος αλλιώς. Νιώθω ότι ενοχλεί λίγο αυτό το περιπαικτικό του Καλαμούκη με το σήμα της Νέας Δημοκρατίας και το δαυλό και το σεξουαλικό υπονοούμενο κτλ. Είναι πλέον κοινή πεποίθηση πως πρέπει να γίνουν αλλαγές στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει κλείσει τον κύκλο της. Η κυβέρνηση του κ. Καραμαλή έχει φθαρεί ολοκληρωτικά, γέρασε προώρα, είναι αρνητική για τον τόπο, προκαλεί ζημιά για τον τόπο. Είναι επίσης γνωστό σε όλους ότι απέναντι στην ανάγκη των αλλαγών υπήρχαν και υπάρχουν μειοψηφίες οι οποίες δεν θέλουν να αλλάξει τίποτα. Η νεολαία Πασόκ ήταν πάντα στο κίνημά μας βασική κινητήρια δύναμη και με πρωτοπόρα δράση. Αυτό θέλουμε να είναι και τώρα η νεολαία του Πασόκ, που όλα αυτά τα χρόνια έχει σταθεί με δυναμική, με πρωτοπόρες θέσεις στους χώρους που σπουδάζει και εργάζεται η νεολαία. Έχουμε αποφασίσει το συνέδριο αυτό να είναι ένα μαζικό συνέδριο με 3.500 συνέδρους, έτσι που να αντιπροσωπευτούν και όλα τα τμήματα της νεολαίας αλλά και οι περιοχές της χώρας, κάθε οργάνωση. Και θα προχωρήσουμε με
σημαντικές καινοτομίες. Θα σας μιλήσει αναλυτικότερα ο Κώστας Σκανδαλίδης, που είναι υπεύθυνος από το Πολιτικό Συμβούλιο για τη Νεολαία. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας! Είμαι έτοιμος για τις ερωτήσεις σας. Άλλη ερώτηση? Σας ευχαριστώ. Καληνύχτα! Περισσότερο βλέπω τον εαυτό μου σαν το Μέγαρο Αλέξανδρο που πρέπει να κόψω το γόρδιο δεσμό. Τελικά. Εκεί είναι τα όργανα κινητήρα και στη μέση εδώ είναι τα όργανα πίσω. Σωστά. Όλα, ο πιλότος βλέπει πάντα στο head-up display τα στοιχεία πτήσεως, αλλά πάντα διασταυρωτικό έλεγχο με τα όργανα πίσω στα αναλογικά. Το head-up display είναι αυτό εδώ το οποίο φαίνεται τώρα. Φαίνονται όλα τα στοιχεία πτήσεως, δηλαδή έχουμε τα στοιχεία πτήσεως, ναι, digital, αλλά τα έχουμε και αναλογικά. Συν τη συμβολογία των όπλων, έχουμε και αναλογικά. Συν τη συμβολογία των όπλων. Μάλιστα. Το άσυλο είναι ακαδημαϊκό άσυλο και έτσι ήταν από γενέσεώς του το 1770, δηλαδή ελεύθερη διακίνηση ιδεών και όχι παρεμπόδιση της έκφρασης. Και θέλουμε επίσης να βλέπουμε περισσότερο εκπροσώπους του Πασόκ στην τηλεόραση. Μπράβο. Και επίσης να προλαβαίνουν να αρθρώσουν και την κουβέντα τους, να μην διακόπτονται και οι θέσεις τους να αφήνεται να υποθούν. Τελικά. Γι' αυτό ο κύριος Καραμανλής παροδεί ακόμα και το Σύνταγμα. Ασχολείται με μια κομματική αναθεώρηση που όπως εξελίχθηκε δεν έχει κανένα νόημα, καμία ουσία, καμιά προοπτική. Και το Πασόκ όπως έχει δηλώσει δεν συμπράττει με οποιοδήποτε τρόπο. Το πρόβλημα δεν ήταν η δημόσια δύναμη, το πρόβλημα ήταν άλλα πράγματα. Στο χώρο των ανέργων προφανώς, που δυστυχώς η ανεργία πλήττει κυρίως τους νέους, ένα μεγάλο κομμάτι της νεολαίας μας. Η μεταρρύθμιση που προωθούμε στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο έχει 4 άξονες. Πρώτον, ενθαρρύνεται η αυτοδιοίκηση και η αυτοτέλειά τους. Οργανώνονται με σύγχρονες μεθόδους υπό την ευθύνη των ίδιων των πανεπιστημίων. Διασφαλίζεται ότι η διαχείριση των χρημάτων του Έλληνα φορολογούμενου θα γίνεται με διαφάνεια και αποτελεσματικότητα. Προς το κέντρο, δυνατέ πηδέ και παρέ! Τελικά βρίσκομαι στο φυσικό μου περιβάλλον.